λεπτό. 13 λεπτά παίζουν. Έχουν 13 λεπτά που παίζουν. Ναι. Λάβος κάτσε εγώ μετά. Με το δικό μου με το που σφίριξε ήταν και 9, είναι και 22. 22. Δεν έχει τελειώσει και αργά το πρώτο. Ναι, ναι. Χτύψει κι άλλος. Παίρνω δύο και μίτσους έξω για σκούψε. Πού είσαι κόσμος. Έλα φύγε! Φύγε κάτω! Κάτω! Όχι ρε! Πάτε λίγα. Ποδαριάστηκε. Μόνος σου είσαι! Χτύψε ο Δημήτρης. Δώσε τέλειο. Λάβος έξω την κουφάνη. Χτύψε. Αβάσω μέσα και χτύψε. Φύγε, φύγε μικρέ, φύγε! Τον έφαγες, βάλ' το! Μπράβο! Είδες τι γίνεται το πρόσωπο. Το πρώτο γκολ είναι το Κάμπα, έκανε ευθεία. Α, έβαλε και στο πρώτο παιχνίδι που είχαν βάλει 7. Α, αυτό είναι φιλικό εκεί. Φύγε πάλι, φύγε μόνος σου. Ήρεμα, ήρεμα, πίσω. Έτσι, μπράβο, πίσω, κέντρο. Έτσι, μπράβο. Τώρα είναι γρεποντόλο μόνο. Έχει δίκιο. Δεν έδειξε τίποτα. Δίκιο τίποτα δεν έδειξε. Έχει δίκιο. Θα του δείξει κάτω αυτά το μονάγια. Χρήστο, Χρήστο εδώ. Κέντρο Μπουγιάς, κέντρο Νίκο. Ζήτα μπάλα. Στέλιο. Ζήτα, ζήτα από εδώ, ρίξω. Κέντρο, κέντρο, κέντρο. Άμα έπιανε καλύτερο θα Το 18 με αυτό ο Ρεάτος εκεί, γύρω, πιάσει την Πού είσαι? Ήρεμα, ήρεμα. Έτσι, μπράβο. Έτσι, αυτό είναι. δεν έβαλε στα άλλα θα. Άντε πως τώρα, για να σας έπεισε. Τι κάνουμε. Όχι έτσι, όχι έτσι. Πάζει λίμπερο που το στάτα. Κάτσε, τελευταίος δεν παίζεις τώρα, κάτσε πίσω. Μπράβο Παντρέ. Αυτός είναι. Να και ο Καχάτσας.
Εγώ το 11 τρέχει, μαναγά ποτέ. Τράβηξαν και τα. Οι φυσικάδες οι δικοί τους. Αυτός ο 7 δεν τράβηξε και στο πρώτο. Ο άλλος Πώς δεν πρέπει να τραβήξει, δεν τραβήξει. Μπορούν οι άλλοι να τρέχουν. Το 11 έπαιξε τώρα. Οι άλλοι πρέπει να είναι μεγάλο Έλλη. Το 7 είναι μικρό σίγουρα και νομίζω πρέπει να είναι και ο άλλος που χτύπησε και έφυγε. Άλλον δεν Ο μπορεί. αρχηγός είναι. Και τώρα αυτός που μπήκε το 6. Γεια σου Παντελή! Ωραίος, ωραίος. Δεν υπάρχει έτσι εδώ, κασβήξε! Θα πάει ο Κάμπας στο Μπουρκό, θα πάει ο Αριστερός. Καλό είναι αυτό. Καλά λέει, να αντέχω. Οι μεγάλους πρέπει να είναι και στα πιένει και σε λουσάκι, ας είναι και κανένα χρόνο μικρότερο. Το 18 που λέει δεν αντέχω άλλο. Έτσι είναι το κυροκόμιο. Τι άσχο. Δεν αντέχω. Παντελή! Παντελή! Ουίς του είπα. Τον κέρδισε, όλη γκολ. Δεν μπορεί να με πατήσει τώρα. Έλα, έλα, πιο μπροστά, πιο πάνω, πιο πάνω. Πιο πάνω του 12. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Κέντρο! Μην την πηδεύσα, αλλά στάστη. Ζήτα Νίκο την μπάλα, ζήτα την μπάλα. Τρέχω ένας για την... Μπράβο, βγήκε. Έτσι. Αποστόλη. Άρχισα να γίνω τώρα πίσω. Ανοίξω, ανοίξω λίγο από εδώ, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, πιο εδώ στη γραμμή, πιο άλλο. Πιο εδώ, πιο εδώ. Χριστό, πες το λίγο, πιο εδώ ανοιχτείτε, μην πάτε πίσω στους παίκτες. Ούτε είναι τόσο εύκολο η μπαταρία. Α, λίγο φορτίσε τελείως πάλι. Για λίγο την έβαλα. Αφού όσο ήμασταν εκεί λίγο με χατιμαστήρια. Εγώ από πίσω τώρα σταμάξε. Έχεις κανένα φορτίδι εδώ. Δεν έχω πει να πάρω ένα φορτιστή ρεύματος. Να το βάζω το ρεύμα έτσι. Την μπαταρία και την έχει ρεύμα. Που το έχει ρεύμα από πίσω για να το βάζω. Να πάρω ένα τέτοιο. Ναι. Έλα. Στον καπά κάτω. Μάσε είσαι. Εσύ που είσαι. Ψάχνουμε συγγνώμη και είσαι τρυπωμένο. Άντε καλά. Άντε καλά. Κουμπάρα. Το βάλαμε. Ναι. Αφού κάνουμε τρίπλες έξω από την περιοχή.
3 μου. Ήθελε να βάλει 5. Άρε Μανώλη. Γιώργο, πού πας μέσα στα νερά, πας και γιόμισες αυτό νερά. Η υγρασία μου, κάτι μου τρέχει Ναι, πέρα μέσα όλα. κουτάγια. Μέσα κουτάγια. Άρε κάμπα. Μπράβο ρε Χριστό! Μόνος σου, μόνος σου, ήρεμα! Μην την πας για Άρε Μανώλη. κάτω χρονών θα τον περάσει. Αυτό έχουν τσικάσει. Τον επηρέασε ο άλλος, μίλησε, άμα του... Ήρεμα Χριστό, δώσ' την μπάλα, δώσ' την μπάλα, έτσι μπράβο. Ήρεμα Χριστό. Την μπάλα ήθελε. Έτσι, μπράβο. Έτσι μπράβο. Ου. Έτρεξε 3 φάσεις από πάνω 4. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Που πάνε τα τρύπα, έτσι, μπράβο. Λίγο πιο έξω. Άντε κακατσάντε. Ωραία! Ούσου! Δεν κοιτάζουν καθόλου το κεφάλι. Δεν έχουν και δυνάμεις να τρέξουν, αυτό είναι. Δεν χρειάζεται να τρέξουν τώρα, δεν σήκω στο κεφάλι. Οι άλλοι τρέχουνε. Μπράβο Χριστό. Σοφία, πότε πας στην Κωνσταντίνα. Α, να πάτε. Μπράβο. Μπράβο. Δεν θα κατάσει κάμα σου, ψάχνεις να σταματάς. Πόσο σταματήσετε, πόσο τρέξουν. Ωραία πάλι να... Άμα κάνει προπόνηση μπούγιας και... Αν και δεν βοηθείτε, όχι, δεν το βοηθείτε. φάγαμε. Όχι ρε, Α, καλά αδερφέ. ήρεμα! Εκεί δεν θέλει, εκεί θέλει με τη μία. Έτσι μπράβο, φύγε Θανάση. Εκεί άμα δεν το κάνεις με τη μία, θα την πέσει πάνω στο πάνω. Κέντρο, κέντρο. Φύγε, φύγε! Α, καλά αδερφέ. Φτιάξ' το Μανώλη μόνος σου. Έλα, Όχι, ρε. τι πάσες. Φτιάξ' το μόνος σου, ρε Μανώλη. Μου φάνε ακόμα τα παράτησα. Εκεί κατευθείαν, 7 άμα το πάρε και κατευθείαν. Δεν ξέρεις τι γίνει. Έλα, την πρόλαβες κάμπα, δεν σε προλαβαίνει. Out. Έφερε πλησιά ο κάμπος. Ο Τσάπους. Άρα, φοβάσαι το κακάτσα. Το κακάτσα στον άγγιτο το τμήματα, μπίβα. Άντε κότσο. Έτυχες ο Αγγέλης. Βέβαια. Πώς να τρέξεις. Δεν τρέχει τώρα άλλο. Α, μπράβο, έτσι.
Και έχει φάει και πολλές κλεισιές τώρα. Είναι και αυτό. Στις μισές φάσεις που μπαίνει ο Σάκης θα ακούσει ένα γκράτ. Μπαίνει και αυτός δυνατά, μπαίνουν και άλλοι και τρώει. Οπότε τα πόδια πέφτουν. Τι κάνετε? Μπράβο ρε Φωτάκη. Και το ίδιο κάνετε. Έλα μοντάκι. Τσάκο, συμπιλάω στο τέλος με το 11. Πω, μιλάμε, κοίταξε. Τι είναι το φίλοι. Τρέχει και το 11 το δικό του μαλλιάς. Ναι, ναι, τρέχει. Καλώς είναι, αν ήταν πιο πιτσιρικός. Θα υπήρχε πρόβλημα. Έλα, Λία, έλα, πια ανοίξω, κι άλλο ανοίξω, κι άλλο, φύγε. Αν ο μαλλιάς ήταν πιο μικρός θα υπήρχε πρόβλημα. Ανοίξω κι άλλο. Ανοίξω. Έτσι, μπράβο. Πάρε εδώ, τον παίκτη, αυτό πάρε, το 3, το 3. Έτσι, μπράβο. Μπράβο ρε Χριστό. Και σε και να φύγει μπάφα το ποδάρι της. Συγγνώμη, ρε παιδί, με έκαζες. Δεν άντεξε τον Τζάτζαρη και από την αρχή. Αυτό δεν πέφτει. Έτσι, καλό. Τι είναι, τα έδωσε σε όλα. Τα έδωσε όλα. Ο μοναδικός που παίζει εδώ. Μικρό σήμερα και ο Χρήστος και ο Σάμπας έπαιξε. Πιο δύναμη. Μην περιμένεις Στον Τζατσάρισε το φώτι. Γλίστρησε τον είδες με το που πάει να πηδήσει, γλίστρησε και έφυγε τσούμπαλα τελείως τον άλλον. Και χτύψει κιόλας. Θα βοηθήσει το πρόσωπο. Και χτύψει κιόλας. Με χτυπήσει κιόλας. Άντε όσο έχετε το βυθίζεσαι. Βάλτε ρε και κοφτεί ένας μόνο τρέχτε. Ό,τι φτάνει εκεί πέρα, τι να δει. Όπως το άλλος. Βάλει και ένα κουτούκι. Εσύ θα ρεμπέλα. Γκολ μιλέ. Έτσι, μπράβο, ωραία. Δεν πειράζει, πάμε. Έλα Κώστα, Σάικ. Πάμε. Γύρνα μόνος σου. Τώρα. Πάτε να ρεμπέλα, έτσι μπράβο. Πήγε μόνος να πήγαινε στη φάση. Δεν κυνήγησε καθόλου. Μόνο είπε, έλα. Έλα, βγήκε. Εντάξει, διόλος ο Πιτσιρικάς. Μπορεί να... Εντάξει.
Πόσο δεν λέγω, 5, 8. Α, Σε 10 άρχισε και 50. Όχι, 5 λεπτά, 6. 6 λεπτά. Παίζε Νίκο, παίζε Νίκο! Πάρτινα! Τρέξε! Αχ, ταύτισες! Τίποτα. Σκόφει ο Στέργιος, δεν έχει πρόβλημα. Πάμε. Να πας. Εκεί πιο κοντά. Μόνο Στέριο. Κράτα μικρέ. Ναι ρε, μην την περιμένεις την μπάλα ρε. δεν περιμένει. Έτσι μπράβο, φύγε! Έλα, Νάπτο! Έλα, βγήκε τέλος. Ουα, αφιερώνεις, έτσι, μπράβο. Είδες ο Μπούγιας άμα είναι Τράβηξες. προηγούμενο, στην μπάλα, αλλά δεν είναι, δεν αντέχει. Δεν αντέχει. 10 μπαλιές τους έβγαλε. Πιστεύεις έβαλε πέρυσι και ένα σε ένα ρόλο. Το θέμα είναι εκεί που παίζει ο Μπούγιας, τον θες να τρέχει να κόβει. Δεν μόνο να κάνει μπαλιές. Είναι και αυτό. βέβαια. Όλα κόμπλε. Βέβαια, τρέχει, δεν μπορεί. Αλλά έχει βγάλει 5 μπαλιές για γκολ, αλλά θέλει τρέξιμο. Είναι βαρύς, θέλει προπόνηση. Όπα. Μα, ωραίος και εγώ. Άιντε Κώστα, άιντε Άιντε, Κώστα. Πάρτινα! Δεν πλάκα. Μηνόταυρος. Μηνόταυρος. Τρώει το χρόνο. Άντε Μανώλη, είσαι offside Μανώλη. Πού πας. Έτσι μπράβο Νικόλα, έτσι μπράβο. Άνοιξε την πάλι. Εδώ, στο Χρήστο, στο Χρήστο. Ήρεμα, ήρεμα. Έτσι Ηλία, ήρεμα. Έτσι. Δεν πειράζει, Χρήστο, γύρνα. Έτσι, μπράβο. Άστον, Ηλία αυτόν. Έλα. 4-1. Τι λέει. Φάγαμε ένα στο 3-0, φάγαμε ένα. Τώρα θέλει κανένα 5 λεπτό ακόμα να τελειώσει. Όχι, ακόμα, ναι. Ναι. Ωραία. Έγινε. Άντε. Γεια. Όχι. Δεν μου στέλνουν να σου αρέσουν. Αν και ήταν καλά το ρολόι.